the medals. Την απονομή στην Κροατία θα κάνει ο κύριος Keith Mitchell, αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA. Πρώτα θα γίνει η απονομή για την Κροατία από τον αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, τον κύριο Μίτσελ. Να οι Κροάτες που ήρθαν εδώ ως φαβορί, όπως και πρόπερση άλλωστε στη Γερμανία, αλλά όπως τότε έτσι και τώρα αρκέστηκαν στο χάλκινο μετάλλιο. Ένα χάλκινο μετάλλιο που θα έλεγε κανείς ότι τους το χάρισε σήμερα η εθνική μας. Η ελληνική ομάδα είχε την ευκαιρία να πάρει το μετάλλιο και να επιτρέψει στους Κροάτες να μην σταθούν δίπλα στους νικητές Ιουγκοσλάβους. Και για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, τους νικητές Σέρβους, οι Σέρβοι είναι αυτοί που τους πονάνε. Πήρε το μετάλλιό του τώρα ο μικρός Βράνκοβιτς, ο Γιώζιπ. Η σειρά του Αλάνοβιτς. Ο κόσμος φωνάζει Λιθουανία, Λιθουανία. Λιέτουβα, Λιέτουβα. Αυτός είναι ο Γκρέκοφ που δεν έπαιξε σχεδόν καθόλου. Η σειρά του Περάσοβιτς. Τώρα είναι ο Μίρσιτς. Ο Κούκοτς, η μεγάλη απογοήτευση της Κροατίας, αν και ο πιο μεγάλος στάρ. Ο Κόμαζετς, συγκριτικά ο καλύτερος των Κροατών σε αυτό το πρωτάθλημα. Να ο Ζούριτς που έκανε μια μεγάλη εμφάνιση στο μικρό τελικό εναντίον της εθνικής μας με 4 στα 4 τρίποντα. Ο Πεϊτσίνοβιτς και αυτός βαθιά στον πάγκο. Ο δικός μας εντός εισαγωγικών στο Γιαν Βράνκοβιτς χαιρετάει τον κόσμο, χειροκροτεί. Ο κόσμος του τότε αποδίδει. Οι Έλληνες αγαπούν τον Στόγιο Βράνκοβιτς. Τελευταίος ο Ράτζα που πήρε το μετάλλιό του. Η σειρά τώρα των προπονητών. Να ο Αλεξάνδρ Πέτροβιτς, αδελφός του αείμνηστου Ντράζαν, χαμογελαστός. Πάντως ομολογουμένως είχαμε περίεργα πράγματα σε αυτό το Ευρωμπάσκετ. Υποτίθεται ότι οι Ιουγκοσλάβοι και 2 Σέρβοι και Έλληνες είναι φίλοι παραδοσιακά, πολιτικά, θρησκευτικά, σε όλα τα επίπεδα. Κι όμως η εθνική Ιουγκοσλαβίας αντιμετωπίζει σήμερα εδώ στο κλειστό Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας την πιο εχθρική ατμόσφαιρα που θα μπορούσε να φανταστεί κανείς. Αποθέωση για τους Λιθουανούς που θα πάρουν τα αργυρά μετάλλια. Σχεδόν όλο το γήπεδο, όλοι οι θεατές στις εξέδρες χειροκροτούν όρθιοι. Λιέτουβα, Λιέτουβα στις εξέδρες. Όμως, επαναλαμβάνω, νικητές είναι οι Ιουγκοσλάβοι και για μια ακόμα φορά, κατά την ταπεινή μου άποψη, δικαία. Σαμπόνις, απαρηγόρητος, παίρνει το μετάλλιό του από τον Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού και μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της FIBA, Γιώργο Βασιλακόπουλο. Το πήρε ο Ενίκης. Τώρα ο Στομπέργας. Ο κόσμος φωνάζει νάτι νάτι οι πρωταθλητές. Η σειρά του Καρνισόβας. Ο Βιζόσκας. Ακολουθεί ο Τιμίνσκας. Τώρα ο Κράπικας. Ο Λούκμινας. Η σειρά του Μαρτσουλιώνης, ανέκφραστος. Ο Ρήμας Κουρτινάιτης.
που έχει πάρει χρυσό το 1985 στο Μόναχο, ο Μαρκεβίτσιους, και η πιο παλιά καραβάνα της Λιθουανίας, ο Βαλντεμάρας Χομίτσιους, πρωταθλητής Ευρώπης το 79 στο Τωρίνο και το 85 στην Στουτγκάρδη. Ο Γκαράστας, ο κοιμόμενος του πάγκου όπως τον αποκαλούν, δεν κοιμόταν και τόσο πολύ σήμερα, αφού κατάφερε να εισπράξει και μια τεχνική ποινή. Και τώρα η σειρά των πρωταθλητών, αφού οι Λιθουανοί υψώνουν τις αρμοδέσμες τους για ένα ακόμα χειροκρότημα από την εξέδρα που ανταποκρίνεται άμεσα. Να η αντίδραση των Κροατών, φεύγουν από τον βάθρο την ώρα που οι Ιουγκοσλάβοι ανεβαίνουν πάνω σε αυτό. Πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 1995. Η Ιουγκοσλαβία, τα παιδιά του πολέμου, όπως τα είπαμε πιο πριν, διασκορπισμένα στα 4 σημεία του ορίζοντα. Ο Ντίβατς από τις Ηνωμένες Πολιτείες, ο Ντανίλοβιτς από την Ιταλία, ο Μποντίρογκα το ίδιο, ο Σάβιτς και ο Πάσπαλι από εδώ από την Ελλάδα. Οι υπόλοιποι από την Ιουγκοσλαβία μαζεύτηκαν εδώ για τη μεγάλη επιστροφή και για το χρυσό μετάλλιο. Είδατε προηγουμένως τον Σαμπόνις να τα λέει με τον Ομπράντοβιτς, τον συνεργάτη του Ιβκοβιτς και προπονητή της Ρεάλ Μαδρίτης, που έχει κερδίσει 3 Final Four του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Ο Άλντο Βιτάλε, πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, δίνει τα μετάλλια πρώτα στον Πάσπαλιε. Ο κόσμος επιμένει από την εξέδρα. Λιέτουβα. Η σειρά του Μποντίρογκα. Τώρα ο Σάβιτς. Ο Ντίβατς, από τον οποίο οι Ιουγκοσλάβοι περίμεναν περισσότερα, αλλά αφού κέρδισαν το χρυσό δεν θα του κρατήσουν την κακία. Ο Ντανίλοβιτς που φυλάει το χρυσό του μετάλλιο. Ο μικρός ο Κοτούροβιτς τώρα. Ο Τζόρτζεβιτς που ήταν ο πιο μεγάλος στον τελικό. Ίσως το καλύτερο παιχνίδι της ζωής του έκανε ο Αλεξάνδρ Τζόρτζεβιτς, που κάποτε ήταν το μισητό παιδί του Ιβκοβιτς, κάποτε δεν ήθελε να τον βλέπει στην εθνική, και όμως ο Τζόρτζεβιτς τον οδήγησε σήμερα στο χρυσό μετάλλιο. Μετά τον Ρέμπρατσα ο Μπράντοβιτς, και αυτός ένας μεγάλος παίκτης που όμως δεν έδειξε τόσα πολλά γιατί είχε υποστεί προηγουμένως ένα σοβαρό τραυματισμό. Ακολούθησε με το νούμερο 9 ο Μπέριτς, μετά ήταν ο Σδρετένοβιτς, τον θυμόσαστε παλιά από την Ιουγκοπλάστικα. Να τώρα ο Ιβκοβιτς, ο επωνομαζόμενος πλανητάρχης από τους Ιουγκοσλάβους, έχει πάρει 3 χρυσά ευρωπαϊκά μετάλλια και 1 στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του 1990 στην Αργεντινή. Το μόνο που του λείπει είναι το χρυσό ολυμπιακό μετάλλιο. Το έχασε το 1988 στη Σεούλ από την Σοβιετική Ένωση στον τελικό. Το κύπελο του πρώτου νικητή απονέμεται στον αρχηγό της εθνικής ομάδας της Ιουγκοσλαβίας, πρωταθλήτριας Ευρώπης 1995. Τώρα το βαρύτιμο κύπελο στην ομάδα της Ιουγκοσλαβίας, και πάλι από τον Άλντο Βιτάλε, πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, στον Ζάρκο Πάσπαλιε, που ζει εδώ στην Αθήνα την πιο ευτυχισμένη ίσως στιγμή της καριέρας του, γιατί πραγματικά η στιγμή είναι πολύ μεγάλη για τους Ιουγκοσλάβους. Έμειναν έξω σχεδόν 4 χρόνια και κατάφεραν να επανέλθουν θριαμβευτές. Αγαπητοί φίλοι, παρακαλούμε Ο Σάβιτς τώρα με το κύπελο, τον εθνικό ύμνο της Ιουγκοσλαβίας. Ντανίλοβιτς, και τώρα ο εθνικός ύμνος της Ιουγκοσλαβίας. Φαντάζομαι όλοι να επιδείξουν σεβασμό.
Έπαρση σημαίας εθνικός ύμνος. Ο κόσμος επιμένει, Λιέτουβα, Λιέτουβα, ο εθνικός ύμνος δεν ακούγεται. Μια άδικη συμπεριφορά απέναντι στους Ιουγκοσλάβους. Είδατε τον δισεκατομμυριούχο Ντίβατς με πόσο πάθος τραγουδούσε τον εθνικό ύμνο της χώρας του. Ξανά ο Ντίβατς, δεξιά με το 12 και τα γένια, πίσω του Πάσπαλιε. Όλοι μαζί πανηγυρίζουν. Ο κόσμος άραγε δεν κουράστηκε να τους αποδοκιμάζει. Πολυτιμότερος παίκτης. The Sprite Most Valuable Και τώρα Player. θα ανακηρυχθεί ο πολυτιμότερος παίκτης της διοργάνωσης. Πρωταθλήματος καλαθοσφαίρισης ανδρών 1995 ανεδείχθη ο Σαρούνας Μαρτσουλιώνης της Λιθουανίας. Αυτός είναι ο Σαρούνας Μαρτσουλιώνης, αλλά το οξύμορο είναι ότι ο άνθρωπος που οδήγησε τη